Τρεις πάρα πολύ σημαντικοί λόγοι γιατί να ξεκινήσει τη δική σου online επιχείρηση από σήμερα. Πώς νούμερο 1, ο χρόνος. Όταν έχεις τη δική σου online επιχείρηση, το χρόνο τον ορίζεις εσύ. Που αυτό σημαίνει τι? Που αυτό είναι η τεράστια ευκαιρία στο επάγγελμα το οποίο κάνεις να μην το αφήσεις και να ξεκινήσεις παράλληλα τη δική σου online επιχείρηση. Λόγος νούμερο 2, το κεφάλαιο. Σε μια κανονική παραδοσιακή επιχείρηση θα χρειαστείς 20, 50, 100, 200.000 ευρώ. Στην online επιχείρηση μπορείς να ξεκινήσεις κυριολεκτικά μια τιμή ενός κινητού. Αν μπορείς να πάρεις ένα κινητό, τότε μπορείς να ξεκινήσεις τη δική σου online επιχείρηση. Άρα, μια online επιχείρηση μπορεί να την ξεκινήσει ο καθένας. Και προς νούμερο 3, η προοπτική. Ειδικά θα κάνεις μια δουλειά ως υπάλληλος, γνωρίζεις ότι είτε σε 10 χρόνια από τώρα, είτε σε 20, είτε σε 30 χρόνια, ποτέ σου δεν θα πάρεις αύξηση. Και το λέω αύξηση, μια αύξηση, ποτέ σου ενώ δεν θα πας από το 1.000 στα 2. Ποτέ σου δεν θα πας από το 1.000 στα 3.000. Αν έχεις τη δική σου online επιχείρηση, είναι κάτι πολύ εφικτό, το έχουν κάνει εκατοντάδες ανθρώποι. Οπότε ο λόγος νούμερο 3 είναι η προοπτική. Έχεις προοπτική πάνω σε αυτό που κάνεις, δεν ορίζει κάποιος άλλος το πόσο θα βγάζεις την ώρα κλπ. Εσύ ορίζεις ότι θα βγάλεις και αυτό είναι κάτι το μοναδικό. Οπότε το μήνυμά μου σε αυτό το βίντεο είναι ξεκίνα τη δική σου online επιχείρηση σήμερα. Τώρα, εάν θέλεις να μάθεις ένα από τα καλύτερα project που υπάρχουν στον κόσμο αυτή τη στιγμή πάνω στην ανθρωπότητα, στείλε μου τη λέξη περισσότερα, like για να μην χάνεις τα επόμενα βίντεο. Αν σου άρεσε αρκετά αυτό το βίντεο, κάνε και μια δημοσίευση.